στην μικρή πολιτεία του Αγίου Όρους, οι άνθρωποι δεν βιώνουν την επίγεια ζωή όπως όλοι εμείς, αλλά με το πνεύμα τους φτερουγίζουν καθημερινά στα ουράνια και η ψυχή τους είναι πλημμυρισμένη από θεϊκό έρωτα. Εδώ η προσευχή δεν έχει τέλος. Ασταμάτητα νύχτα και ημέρα επιζητούν το έλεος. Απεμπολούν τα πάντα για να κερδίσουν την αιωνιότητα. Απομακρύνονται για να συναντήσουν μυστικά τον Θεό. Μορφές ενάρετες, αφοσιωμένες στο ιδανικό της αγάπης του Θεού και του ανθρώπου. Ψυχές που συνειδητοποίησαν ότι η αγάπη για τον άνθρωπο περνά μέσα από την αγάπη για το Θεό. Μια τέτοια ψυχή, μεθυσμένη από την αγάπη του Θεού, που σκόρπιζε γύρω της την παρηγοριά και τη λύτρωση, ήταν η μορφή του γέροντος Παϊσίου του Αγιορείτου. Όλη του η ζωή αποτελεί υπέροχο παράδειγμα ασκητισμού, φλογερής πίστης και ελπίδας στο Θεό, αυτοθυσίας και απέραντης αγάπης προς τον συνάνθρωπο. Αξιώθηκε θείων δωρεών και θαυματουργικών δυνάμεων σε τέτοιο βαθμό, ώστε ενώ επεδίωκε να γίνει αφανής μιμητής του Χριστού, κατέληξε ξακουστό καταφύγιο κάθε πονεμένης ψυχής. Όσοι τον γνώρισαν, κατανόησαν πλήρως τι σημαίνει η φράση «Ο άνθρωπος είναι εικόνα του Θεού». Οι πατέρες του Αγίου Όρους βίωσαν τη χαρά να έχουν ανάμεσά τους μια μορφή σαν αυτές που συναντάς στα ασκητικά κείμενα της Εκκλησίας, έναν συνοδοιπόρο που έκανε πράξη αυτό που είπε ο Απόστολος Παύλος «Ζω δε ουκέτι εγώ, ζει δε εν εμή Χριστός». Ο υμνογράφος της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας, ιερομόναχος Αθανάσιος Σιμωνοπετρίτης, ο οποίος έζησε κοντά στον γέροντα Παΐσιο για αρκετά χρόνια, διηγείται. Για μένα ήταν μεγάλη ευλογία ο συνδεσμός μου με τον Μακαρίτη τον Γέροντα, που άρχισε από το 70 όταν πρώτο ήρθα στο Άγιον Όρος και συνεχίστηκε μέχρι την λίγο καιρό πριν κοιμηθεί. Και ιδιαίτερα η ευλογημένη περίοδος ήταν το 75 με 76 όταν έκαμε αρχιγραμματέας στην Ιερά Κοινότητα και δεν είχαμε πολλή δουλειά τότε, μου είχε πει όταν θα ευκαιρίσει να κατεβαίνει κάτω να τα λέμε. Τελειώναμε νωρίς τη δουλειά, έπαιρνα τον μπαστούνάκι μου και κατέβαινα κάτω στο γέροντα σχεδόν κάθε απόγευμα όταν είχε καλό καιρό, αλλά και με κακοκαιρίες. Και είχα την ευκαιρία να δω πολλά πράγματα υπερφύσιν, τα οποία έκαμε με τη χάρη του Θεού, να ακούσω πολύ ωραία πράγματα από αυτά που έλεγε στους άλλους, αλλά και σε μένα όταν είχαμε προσωπικές συζητήσεις. Και μου μένε βαθιά χαραγμένος μέσα, αλλά και μετά την κοίμησή του έχω πολλά βιώματα τα οποία με τροφοδοτούν και εμένα πνευματικά έτσι. Όσον αφορά τώρα το τι θα μπορούσαμε, μάλλον σε ποιο σημείο θα μπορούσαμε να επικεντρώσουμε την κουβέντα μας, είναι λίγο δύσκολο, ότι ήταν τόσο πολύπλευρος άνθρωπος και είχε τόσα πολλά γνωρίσματα πνευματικά και χαρίσματα που είναι δύσκολο ας πούμε σε μια μικρή διάρκεια, έτσι, μικρή συνέντευξη να υποθούν. Μόνο θα ήθελα να σας πω, ας πούμε, την τελευταία φορά που πήγαμε με τον Γέροντα και τον είδαμε, πριν βγει έξω, χτυπήσαμε το κουδουνάκι, κατέβηκε λίγο έτσι νευριασμένος, θυμωμένος. Βάλαμε μετάνοια. Ευλογημένες ψυχές, τι γίνεται? Λέω, εσείς Γέροντα, τι κάνετε? Τι να κάνω και πέρα, υποθέσουμε να πούμε όπως έλεγε. Τρελάθηκε ο κόσμος. Λέω, γιατί το λες αυτό το πράγμα? Τι να μην το πω, ευλογημένη ψυχή. Άγιο με ανεβάζουν, Άγιο με κατεβάζουν. Εμένα λέει και τον παπά Εφραίμ στα κατουνάκια. Ο παπά Εφραίμ, εντάξει, είναι Άγιος, αλλά εγώ τι σκουριασμένος στην Εκκλησία είμαι και τι βλέπει ο κόσμος επάνω μου και με λέει Άγιο. Θεός να μιλήσει, ας πούμε, σε υποθέσουμε όπως λέει έτσι χαρακτηριστικά. Και λέει, εγώ να σου πω, Γέροντα, σήμερα λέει υπάρχουν 50 ζωντανοί Άγιοι στο Άγιον Όρος, μεγάλη πολική. Αλλά είναι πιο εξαιρεμένο το βλάκα που βγήκε εφήμιμο στην Αθήνα και δεν μπορώ να τη σημάσω. Παρακαλούν τον Χριστό μας και του λένε: μη μας δώσεις τη δόξα σε αυτή τη γη, κράτησέ την για την άλλη ζωή. Και ο φιλότεκνος, συγκεκριμένα έτσι είπε, ο φιλότεκνος πατέρας ακούει τα φιλότιμα παιδιά και τους κάνει το χατήρι. Αλλά πού σας υποθέσουμε, το γύρισε μετά έτσι στο χιούμορ που συνήθιζε,
Και λέει, εμείς από εδώ, από την ανατολική πλευρά, επειδή έχουμε λίγο υγρασία, δεν ευδοκιμεί πολύ η αγιότητα, έχουμε μόνο 14. Ενώ εσείς από τη δυτική που σας βλέπει ο ήλιος περισσότερο, έχετε 36. Και πραγματικά αυτό που είπε ο Γιώργος, το έχω διαπιστώσει πολλές φορές, υπάρχουν ακόμη πολύ μεγάλα πνευματικά αναστήματα. Τώρα βέβαια οι αδελφοί μας στον κόσμο διαρωτούνται και πολλές φορές και μας το γράφουν, μας τηλεφωνούν ή προσωπικά όταν έρχονται εδώ, όταν βγαίνουμε έξω. Υπάρχουν σήμερα μεγάλες μορφές σαν τον Πάτερ Παΐσιο, σαν τον Παπά Εφραίμ, σαν τον Γέροντο Ιωσήφ τον Ησυχαστή. Υπάρχουν, αλλά απλώς ο Θεός δεν κρίνει κατάλληλο τον καιρό να τους φανερώσει. Όταν τρώμε συνέχεια κρέας, του βαριέμαστε καμιά φορά και το, έτσι δεν το εκτιμούμε καλά. Αν φάμε μια φορά το μήνα, πιο καλά το εκτιμούμε. Και αν φάμε και μια φορά το χρόνο, ακόμα πιο καλά. Έτσι είναι και με τους Αγίους, γιατί καμιά φορά τους συνηθίζουμε και τους Αγίους και δεν μας κάνει εντύπωση μετά. Και τους βλέπουμε με μια αντίληψη, ας πούμε, μαγική, όπως βλέπουμε τους μάγους που κάνουν πράγματα με τη βοήθεια του διαβόλου. Κάπως έτσι, ας πούμε, είναι και οι Άγιοι. Ενώ είναι τελείως διαφορετικό το πλάνο που πρέπει να τους βλέπουμε και ο σκοπός με τον οποίο πρέπει να τους συναναστρεφόμαστε, να μας βοηθούν στην αγιότητα. Άλλο ένα που ήθελα να τονίσω, που έρχονται και μολωτούν πολλοί άνθρωποι εδώ, διαβάζουν διάφορες ιστορίες για το Άγιον Όρος ή ακούνε, που λένε για τους γυμνούς ασκητές. Αυτό θέλω να το πω γιατί και εγώ, και εμένα με είχε απασχολήσει, μια φορά που πήγα το 78 συγκεκριμένα με ένα φωτογράφο, στον Πατέρα Παΐσιο, ήταν μόνος του, ήταν Παρασκευή της διακίνησής μου, μας δέχτηκε με πάρα πολύ χαρά. Εκεί ελάτε μέσα να ξεφαντώσουμε να πούμε, λέει, ας υποθέσουμε, μάλλον έβαψα 200 αυγά για το Πάσχα και δεν είχα, λέει, πελατεία. Τότε δεν ήταν γνωστός ο Πατήρ Παΐσιος, μετά το 85 βασικά έτσι έγινε ευρύτερα γνωστός και άρχισε χρόνο με το χρόνο να τον πλησιάζει περισσότερος κόσμος. Και όταν μπήκα μέσα, μας έβολε ψάλαμε και το Χριστός Ανέστη, το Αναστάσιο σήμερα. Και μετά βγήκαμε έξω στην Ελίτσα εκεί, ήταν ακόμα κάτω στο Τιμίο Σταυρό, στο Σταυρογιτιανό, δεν είχε ανεβεί πάνω στην Παναγίτσα, στο Ποτλουμούσι. Και μας είπε πολύ ωραία πράγματα. Ήταν λίγο πριν βασιλέψει ο ήλιος. Λέω, Γιώργο, τώρα να μας δώσεις ευλογία, να φύγουμε, γιατί άρχισε να σκοτεινιάζει και δεν έχουμε φακό, θα σκοτωθούμε στον δρόμο. Καθίστε και πέρα, συμφωνήσαμε να πούμε, λέει, πού θα βρω εγώ παρέα, κανένα μάνα εδώ άνθρωπο. Βέβαια δεν είχε ανάγκη από παρέα, αλλά ήταν ο σκοπός του να μας βοηθήσει πνευματικά. Και του λέω, εντάξει, θα καθίσουμε, αλλά θέλω να μου πεις κάτι. Λέει, τι, πήγα στην Αγιάννα προχθές, λέω, και στη Μικρή Αγιάννα και άκουσα διάφορες διηγήσεις να λένε για τους γυμνούς ασκητές. Λέει, τι θες να σου πω. Λέει, Γέροντα, υπάρχουν ή δεν υπάρχουν. Με πιέσε από το αριστερό χέρι έτσι και μου βάλε, όπως έβαζε το χέρι στην πλάτη, με γάζωσε με τη ματιά του από πάνω μέχρι κάτω. Μου λέει, εσύ να πούμε, εσύ υποθέσουμε ευλογημένη ψυχή, τι λες, υπάρχουν ή δεν υπάρχουν. Του λέω, Γέροντα, αφού υπήρχαν παλιά, το Άγιο Πνεύμα να είναι, γιατί να μην έχουμε και σήμερα. Σκέφτηκε λιγάκι και μου λέει, όταν σε ρωτούν, να λες ότι υπάρχουν. Λέω, πόσοι, Γέροντα, γιατί στην Αγία να άκουσα ότι είναι 12, στη Μικρή Αγία να μου πει ότι είναι 9. Α, μου λέει, ούτε 12 ούτε 9. Λέω, πόσοι είναι, 7. Λέω, και πού μένουν. Λέει, γύρω, λες, τον Άθωνα, γυρίζουν. Και πώς συμπληρώνουν τον αριθμό. Ξέρουν αυτοί, λέει, όταν κάποιος πεθάνει, για να αναπληρώσουν τον αριθμό σταθερά, λέει, ξέρουν που βρίσκεται ο κατάλληλος άνθρωπος που μπορεί να αντέξει αυτή την άσκηση και τον καλούν, λέει, και συμπληρώνει τον αριθμό. Και μπορεί να τους δει ο καθένας. Α, όχι, μου λέει. Έχουν τη χάρη να κάνουν προσευχή και να γίνονται αόρατοι. Μπορεί να είναι μπροστά σου και να μην τους βλέπεις. Πράγμα για το οποίο έχω 4 μαρτυρίες σοβαρών ανθρώπων που συνέβη το ίδιο με αυτούς, με τον Πατέρα Παΐσιο. Ήταν μπροστά τους και δεν τον βλέπανε. Ενώ συζητούσαν μεταξύ τους, τον Πατέρα Παΐσιο ήταν δίπλα, που τον περιμένει και ξαφνικά το βλέπω μπροστά τους. Και του λέω, πώς είναι η Γέροντα, μου λέει, 7 είναι. Και θέλω να πεις κάτι άλλο. Λέει, τι. Τι τρώνε. Λέει, δύσκολα για το Θεό, ας υποθέσουμε να τους ταΐζει. Λέει, αφού αυτοί βρίσκονται, λέει, μέσα στα χιόνια γυμνοί. Λέει, τροφή είναι το πιο εύκολο πράγμα. Άντε, λέει, τώρα να φύγετε. Λέω, να σου ρωτήσω κάτι άλλο. Άντε, άντε, μου λέει, κατάλαβε. Να φύγετε. Λέω, Γέροντα, σε παρακαλώ, λέω, να μου πεις. Για να τους γνωρίζεις, ευλογημένοι, τι περιέργεια είναι αυτή. Λέω, κοίταξε, μπορώ να πεθάνω εγώ πρώτος, μπορεί να πεθάνεις εσύ πρώτος. Αν πεθάνω εγώ, δεν θα υπάρχει κάποιος να λέει ότι ο Πατήρ Παΐσιος τους ξέρει. Αν πεθάνεις εσύ, θα το πάρεις μαζί σου στο μυστικό. Γελούσε. Λέει, κοίταξε, λέει, να σου πω, λέει, ξέρω μόνο τους 4. Λέω, πού τους ξέρεις. Έχω, λέει, κάθε 5 χρόνια έχω ραντεβού, να αυτές τις μέρες θα έρθει κάποιος εδώ, Παπα Σεραφείμ, να κουβεντιάσουμε. Αλλά πού είσαι, μου λέει, έτσι, γύρισε προς τα πέρα λίγο, κάπως έτσι με έναν τρόπο αποστροφής, τα λέγουμε. Πού είσαι, ευλογημένη, μου λέει.
Μην εντυπωσιάζει τόσο πολύ, λέει, του γυμνού ασκητέ. Λέω, γιατί γέροντα. Υπάρχει, λέει, μεγαλύτερη κατάσταση αγιότητα στο Άγιον Όρος. Μεγαλύτερη. Βέβαια, μου λέει, λέω, ποια είναι μεγαλύτερη. Θε σου την πω τώρα, μου λέει. Θα στρίψει η βίδα σου και αντί να πα στη Σιμωνόπετρα, θα πα, λέει, στο Λεμπέτη, στην Ευρωλογική Κλινική στη Θεσσαλονίκη. Οπότε, φεύγοντα, μου λέει, κοίταξε, θα σε φωνάξω κάποτε πριν πεθάνω να σου τα πω. Πήγα ένα μήνα πριν πεθάνει, να τον δω, αλλά τη μέρα που πήγα, του βάλαν τα οξυγόνα και δεν μπόρεσε, έφεγα άπρακτος. Τώρα τα είπε σε άλλον, δεν ήθελε ο Θεός να φανερωθούν, φαίνεται το μυαλό μου μάλλον ήταν ακόμα η βίδα ξεβιδωμένη και δεν μου τα είπε. Όσον αφορά τώρα για τη θαυματουργία, έχω γίνει μάρτης προσωπικά, έχω δει αυτόπτης πολλών θαυμάτων τα οποία έκαμε, αλλά και από άλλους ανθρώπους, είτε από την εξομολόγηση που έχω, είτε από τις επισκέψεις εδώ που είμαστε ερχονταρή και χρόνια που έρχονταν άνθρωποι. Έχω πάρα πολλά θαύματα, αλλά επειδή ζουν τα πρόσωπα ακόμα, καλό είναι να μην τα δημοσιεύουμε έτσι, γιατί μπορεί να δημιουργηθεί και η υπόνοια ότι πάμε να κατασκευάσουμε Αγίους, ενώ όντως είναι Άγιος και μεγάλος Άγιος ο πατήρ Παΐσιος. Και εγώ πάντως, η εμπειρία μου που είναι μαζί του, πρόκειται περί αστέρους Supernova που λέμε, ας πούμε, μεγάλου πνευματικού διαμετρήματος, και στην Εκκλησία μας δεν ξέρω κάθε αιώνα να εμφανίζεται τέτοιος άνθρωπος. Πώς έφτασε σε αυτά τα μέτρα αυτός ο άνθρωπος. Εγώ πώς τον είδα, ας πούμε, ήταν άνθρωπος που δεν λογαρίζει καθόλου τον εαυτό του, όχι μόνο δεν τον λογαρίζει, αλλά τον είχε σαν ένα μηδέν τίποτε. Συγκεκριμένα πριν κοιμηθεί, όταν πήγε, πριν πάει στη Θεσσαλονίκη, και έλεγε, ο κόσμος με έχει για Άγιο, αλλά όπως σας είπα και πρωτήτερα, που έλεγε ότι είμαι σκουριασμένος στενεκές, και λέει σε κάποιο παλικάρι, παλικάρι να πούμε, λέει, να σε πληρώσω, θες, λέει, να μου κάνεις μια δουλειά. Τι δουλειά, γέροντα? Να σου δώσω, λέει, όταν πεθάνω, πόσα χρήματα θέλεις και να με δέσεις τα πόδια με ένα σκηνί και να με ρίξεις, λέει, μέσα σε μια λαγκαδιά να με φάνε τα τσακάλια. Εγώ, γέροντα, και έτσι, ξέρω εγώ, λέει, τι σου λέω, λέει, τέτοιο παλαιοτόμαρο που είμαι. Λοιπόν, όταν είχε αυτός ο άνθρωπος αυτή την αίσθηση για τον εαυτό του, καταλαβαίνω ότι είχε φτάσει στο βάθος της εσκάτης ταπεινώσεως, της ταπεινώσεως του Κυρίου μας, που είναι και η απαρχή και η αφορμή όλων των αρετών. Γι' αυτό έφτασε σε αυτό το σημείο που έφτασε. Δεν ήταν ούτε η μεγάλη άσκηση που έκαμε, και πραγματικά έκαμε μεγάλη άσκηση, όπως θα ξέρετε. Το καθημερινό το φαγητό ήταν το τσάι και το παξιμάδι, και η κατάσταση της υγείας του τόσο βιβαρημένη, αφού επί πόσα χρόνια, ας πούμε, από το 70-67 που έκαμε την εκτομή και του μισού αριστερού πνεύμονος, αφού είχε βγάλει πρώτο το δεξιό, με μισό πνεύμονα ζούσε τόσα χρόνια, έβλεπε 200 περίπου ανθρώπους τελευταία κάθε μέρα. Και πώς ζούσε αυτός ο άνθρωπος με αυτή τη διατροφή που σήμερα εμείς θέλουμε πλήρη διατροφή με όλες τις βιταμίνες και δεν μπορούμε να πάρουμε τα πόδια μας, ας πούμε, και νομίζουμε ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Αυτός ο άνθρωπος με τόση προσευχή, με τόση δάκρυα που έχει, γιατί μου είχε πει μια φορά, ξέρεις, λέει, ευλογημένη ψυχή, ήταν πολύ έτσι κουρασμένος. Πήγα, τον είδα, λέω, τι έχεις, γέροντα, τι να κάνω εκεί πέρα, συμποθέσουμε, λέει, πονάω πάρα πολύ με τους ανθρώπους που έρχονται, και ιδίως για τα παιδιά, λέει, που έρχονται με τα ναρκωτικά. Τότε είχε αρχίσει το κύμα των ναρκωτικών των πολλών, και έρχονταν πολλά παιδιά, έτσι ζητούσαν βοήθεια. Και μου λέει, να, χθες, λέει, ας πούμε, είχα τρεις μέρες άυπνος και ήθελα παιδάκι το καημένο, λέει, εδώ πέρα, ταλαιπωρημένο, λέει, ορφανό, εγκαταλειμμένο, δεν είχε που την κεφαλή κλείνει. Και μου είπε, λέει,
Γέροντα, λέει, κανέναν δεν έχω στον κόσμο, κανένας δεν με αγάπησε και είμαι και ορφανός, έπληξα και με τα ναρκωτικά. Θέλω να μου πεις κάτι. Και ενώ, λέει, τα μάτια μου έκλειναν από την αγρυπνία, τα τραβούσε, λέει, 9 ώρες, λέει, τα κόλλησα επάνω σε αυτό το παιδάκι, να μπορέσω να το βοηθήσω, να καταλάβει και αυτό, λέει, ένα ίχνος αγάπης. Έφυγε ένα παυμένο τώρα, λέει, δεν ξέρω πόσο το βοήθησα, αλλά αυτό το πράγμα, ενέρχοντας σε μένα κάποιος που θα είμαι κουρασμένος, θα έλεγα, άφησε με να ξεκουραστώ και μετά. Ο Πάτερ Παΐσιος δεν έβαζε τον εαυτό του ποτέ μπροστά, έβαζε πάντοτε τον άλλον, που είναι ένα δείγμα μεγάλης αγιότητας σε αυτό. Η άλλη φορά πάλι που μου είχε πει, ήταν πολύ στενοχωρημένος εκείνη τη φορά. Λέω, γιατί είσαι έτσι, Γέροντα, τι να μείνει με, λέει, ευλογημένη ψυχή, λέει. Την πάτησα, λέω, γιατί. Να, λέει, έτσι μια μέρα που καθόμουν και σκεφτόμουν, λέει, για το διάβολο. Και έλεγα, αυτός ήταν ο αιωσφόρος, ο μεγαλύτερος άγγελος, και είναι τώρα αιωσφόρος. Καημένος, λέει, προσεύχεται, άραγε κανένας γι' αυτόν. Για να κάνω προσευχή. Και λέει, κάθεσα 7 μέρες, ούτε έφαγα, ούτε ήπια, ούτε κοιμήθηκα. Και προσευχόμουν, λέει, με κλάμα πολύ. Και το έλεγα στον Κύριο, Κύριε, εσύ που είσαι φιλάνθρωπος και σώζει όλους τους αμαρτωλούς, τον καλύτερό σου άγγελο, τον καλύτερό σου πλάσμα, τον νεοσφόρο, άμα μετανοήσει, δεν θα το σώσει. Και το αποτέλεσμα μου λέει, μετά από 7 μέρες που ήμουν τελείως εξαντλημένος, βλέπω μπροστά μου ένα σαμπεδάκι, λέει, 12-13 χρονών, εκεί και βάζει τα δάχτυλά του εδώ, λέει, και τη γλώσσα του έξω και με κορόιδευε. Ευλάκα, λέει, ποιος είσαι εσύ που προσεύχεσαι για μένα. Λέει, ποιος είσαι εσύ, ο νεοσφόρος. Λέει, και γιατί με κοροϊδεύει. Άμα ήθελα εγώ να σωθώ, λέει, θα ταπεινωνόμουν. Δεν θέλω να ταπεινωθώ, λέει, και άσε με εκεί που είμαι, καλά είμαι. Οπότε καταλαβαίνεις, λέει, 7 μέρες τις έχασα τζάμπα, ενώ θα μπορούσα να προσευχηθώ για τόσους ανθρώπους και να τους βοηθήσω πνευματικά. Και αυτό το γεγονός, ας πούμε, δείχνει πάλι ότι ο άνθρωπος είχε καύσιν, όπως λέει ο Άγιος Σύρος, υπερπάσεις της κτήσεως, που είναι ένα πράγμα και ένα δείγμα μεγάλης αγιότητος. Δεν μπορούμε να το έχουμε οι συνήθων μέτρων χριστιανοί. Θέλει μια πάρα πολύ μεγάλη αυταπάρνηση. Και άλλο ένα πάλι γεγονός που μου έκανε εντύπωση ήταν άλλη φορά που τον είδα πάλι, ήταν πολύ κουρασμένος. Λέω, κουρασμένος σε βλέπω, Γέροντα. Μου λέει, Παπαθανάση, καλύτερα να μου δώσεις, λέει, 15 στρέμματα να τα σκάψω σε μια μέρα παρά να κάνω προσευχή για μια πονεμένη ψυχή. Λέω, γιατί, Γέροντα. Μα λέει, είτε μαχήνεις είτε δάκρυα για αυτό που προσεύχεσαι, το ίδιο πράγμα είναι. Λέει, εξαντλούμε τελείως πνευματικά. Και αυτό δείχνει ότι το μέγεθος και της αγάπης του, αλλά και το εύρος της προσευχής που είχε, έδινε όλη την καρδιά του, έβαζε στη θέση του εαυτού, του έβαζε τον άλλον. Γι' αυτό και η προσευχή του είχε θαυμαστά αποτελέσματα. Δεν έβαζε για να κάνει θαύματα και να τον πούν θαυματουργό, αλλά έλεγε, έχινε όλη την αγάπη του για τον άνθρωπο, τον συνάνθρωπο, ας πούμε, που είναι δείγμα μιμήσεως του Κυρίου μας, ο οποίος ολοκληρωτικά κενώθηκε από αγάπη για μας. Ήταν ένα γεγονός, ας πούμε, τώρα που μου το βάλατε, δεν θα σας το έλεγα, αλλά αφού το λέτε, θα σας το πω, ας πούμε, έτσι προς δόξα Θεού και στη μήνη του Πατρός Παϊσίου. Ήταν η παραμονή του Αγίου Ανδρέου ή μετά του Αγίου Ανδρέου το βράδυ. Είμαστε στην Κουσταμονή του τότε που είχαμε πάει μια παρέα εδώ πατέρα για 4 χρόνια και βοηθήσαμε το μοναστήρι που ήταν τα γεροντάκια. Είχα τελειώσει τον κανόνα μου, έζηψε τη λαμπίτσα μου.
Καθόμουν στη γωνία, έτσι ακουμπούσα και έλεγα την ευχή μέσα στο σκοτάδι. Ξαφνικά αισθάνομαι την πόρτα να ανοίγει. Κοιτάζω, νομίζω πως είναι ο γερομόδες του σε ένα χαριτωμένο γεροντάκι που είχα δίπλα μου. Αλλά βλέπω μπροστά μου τον πατέρα Παΐσιο. Τα χάσα, έκανε το σταυρό μου, νομίζω ότι η παρέστηση θα είναι η δαιμονική παρουσία. Γιατί ο πατήρ Παΐσιος, πού να βρεθεί, δεν ήταν στο μοναστήρι, κοσταμονή του με το σπίτι του πατρός Παΐσιου, περπατητά, γεωρίτικο περπάτημα είναι 3 ώρες, ας πούμε από την άλλη πλευρά από εκεί. Οπότε δεν ήταν δυνατόν να έρθει ο πατήρ Παΐσιος μέσα στα μεσάνυχτα. Τα χάσα, έκανε το σταυρό μου, τίποτε, δεν έφυγε μπροστά Παναγία μου, λέω. Λέει, ευλογημένη ψυχή, ας υποθέσουμε. Σηκώθηκα, με έπεισε από το χέρι, όπως συνήθιζε, όπως σας είπα και προηγουμένως, με το αριστερό χέρι, με βάλει το χέρι στην πλάτη και εγώ τα είχα χαμένα. Λέει, να ξέρεις, λέει, ευλογημένη ψυχή, ας υποθέσουμε, το περιβόλι, λέει, της Παναγίας έχει ανθίσει, λέει, και θα καρποφορήσει. Θα βγουν και μεγάλοι, λέει, ηγούμενοι και μεγάλοι ασκητές, λέει, και μεγάλοι ερημίτες. Γι' αυτό εσείς οι νέοι καλόγεροι, να γίνετε, λέει, ψημένα τούβλα, γιατί τώρα, λέει, που έρχεστε, είστε άψητα, να ψηθείτε στους πειρασμούς, ούτως ώστε, λέει, επάνω σας να βαστάζετε τους ανθρώπους που θα έρχονται χρόνο με το χρόνο πιο πολύ πονεμένοι. Και εξαφανίστηκε. Εγώ τα χάσα τώρα, τι να κάνω. Παναγία μου, λέω, εκεί πέρα γεμήθηκα όλη τη νύχτα, είχα μεγάλη αγωνία. Πού να απευθυνθώ, σε ποιο να πω, ας πούμε, αυτό που μου συνέβη. Κρατήθηκα. Την άλλη μέρα μου τηλεφώνησαν από τη Σταυρονική, ήταν να πάω να ψάλω στην πανήγυρη του Αγίου Νικολάου. Το Αγίου Σάββα τελειώσαμε, πήρα το μουλάρι, πήγα στη Σταυρονική. Όλες μπήκα μέσα στο μοναστήρι, θυμάστε που είναι ο πύργος ψηλά. Απέναντι ακριβώς ήταν ένας πάγκος και βλέπω τον πατέρα Παΐσιο καθόταν σταυροπόδι και είχε το χέρι, αγκάλιαζε κάποιον κύριο εκεί πέρα. Είχε κάποιο πρόβλημα. Τον άφησε και μόλις μπήκα μέσα με τον τροβά, ήρθε κατευθείαν και μου βάζει μια στολή μετά, εγώ τα χάσα. Και πιάνει τα πόδια και σηκώθηκε πάνω. Λέει, γιορτά, τι είναι αυτό που κάνεις. Και πιάνει το χέρι πάλι το αριστερό, βάζει το χέρι στην πλάτη και μου λέει ξανά τα ίδια. Τι είναι και τα σαβλάκας, αυτά που μου είπε στην Κουσταμονή το πριν από 5 μέρες, 6, μου τα είπε ξανά, εγώ τα έβλεπα. Λέει, γιορτά, τι είναι αυτό το πράγμα. Μη ρωτάς, λέει, και περάντε καλή αγρυπνία. Δεν χρειάζονται εξηγήσεις πολλές. Και αυτό ήτανε. Ό,τι είδα δηλαδή εκεί πέρα και άκουγα από τους ανθρώπους που ερχόταν και ερχόταν όλων των επιπέδων των πνευματικών και των κοινωνικών στρωμάτων, ξέρετε, και των ιδεολογιών, ερχόντουσαν και βουδιστές, ερχόντουσαν και μουσουλμάνοι, ερχόντουσαν και άθιοι, ερχόντουσαν και μαρξιστές, όλων των ειδών οι άνθρωποι εκεί πέρα. Έβλεπα με πόσο σεβασμό φερόταν στον κάθε έναν. Ποτέ δεν το ρωτούσε, πιστεύεις, δεν πιστεύεις, είσαι χριστιανός, είσαι ορθόδοξος. Εκεί τους φερόταν όλους με τέτοια ευγένεια και μέσα από τη συζήτηση προσπαθούσε να βγάλει κάτι το ωφέλιμο για τον άνθρωπο. Εκεί και έλεγε πάντοτε, εκείνο που τόνιζε, να έχουμε φιλότιμο. Και το λέγαμε γέροντα, ρωτούσαν πάντοτε και εγώ το ρώτησα πολλές φορές, αλλά και άνθρωποι, τι είναι αυτό το φιλότιμο. Να πούμε, συμποθέσουμε, λέει, είναι αυτό σαν το αλάτι μέσα στο φαγητό. Πάντοτε να κάνεις κάτι περισσότερο από αυτό που συζητούν. Και αν το κάνεις αυτό, λέει, και είτε μέσα στην οικογένεια είσαι, είτε μέσα στο επάγγελμα είσαι, είτε μέσα σε μια κοινωνική συναστροφή είσαι, όταν έχεις το φιλότιμο, λέει, αυτό θα σε καθοδηγεί τι πρέπει να κάνεις και πώς να φέρεσαι. Πάντοτε τον εαυτό σου να το βάζεις σε δεύτερη μοίρα, να βάζεις τον άλλον σε πρώτη και τον άλλον να το βάζεις πάνω από σένα. Και αυτό είναι ένα γεγονός που
που πρέπει όλοι μας να το προσέχουμε και εμείς ακόμα οι μοναχοί, αλλά και εσείς μέσα στον κόσμο, ούτως ώστε όταν βάζουμε τον άλλον προέχοντα, η χάρις που πρέπει να πάρει αυτόν που βάζουμε προέχοντα θα γυρίζει σε εμάς, θα αντικατοπτρίζεται σε εμάς. Αλλά εκείνο που τόνιζε πολύ ήταν η εκκλησιαστική ζωή, πόσο βοηθάει τον άνθρωπο. Έλεγε πάντοτε να έχει κάποιος το πνευματικό του, να εξομολογείται τακτικά και αν βάζετε σε τάξη τους λογισμούς μέσω του πνευματικού, όλα τότε διορθώνονται και να έχετε και ένα μικρό πνευματικό πρόγραμμα. Ο καθένας, εν συνεννοήσει με το πνευματικό, να έχει ένα μικρό πνευματικό πρόγραμμα, το οποίο ακολουθώντας μπορεί πάρα πολύ να βοηθεί και πνευματικά. Δηλαδή να διαβάζει, ορισμένη ώρα να έχει που θα διαβάζει, να προσεύχεται, να αγρυπνεί, να νηστεύει. Και με αυτό το μικρό πνευματικό πρόγραμμα, λέει ο Θεός, εσάς μπορεί να σας δώσει περισσότερες χάρες και ευλογίες από ό,τι θα δώσει εμάς τους μοναχούς. Και θυμάμαι συγκεκριμένα που έλεγε, μπορεί το δικό μου χίλια να συναγωνιστεί το δικό σας το ένα, ή μάλλον το δικό σας το ένα να συναγωνιστεί το δικό μου το χίλια. Διότι λέει, εσείς δεν έχετε πολλές ευκαιρίες μέσα στον κόσμο πνευματικές όπως έχουμε εμείς εδώ. Έχετε τις γυναίκες, έλεγε στους άντρες, έχετε τις πεθερές, τα πεθερικά, τους κουνιάδους, τα παιδιά, υφισταμένους, προϊσταμένους, οικονομικά, επαγγελματικά, κοινωνικά προβλήματα. Λέει, έχετε πολλές μέγκυνες που σας φύγουν, ενώ εμείς εδώ λέει δεν έχουμε τίποτε. Γι' αυτό ο Θεός με ένα που θα κάνετε εσείς μπορεί να σας βάλει στον παράδεισο, ενώ εγώ λέει με χίλια που θα κάνω μπορεί να με κλείσει στον παράδεισο. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και να μας δώσει μια άνηση έτσι όλους και μια παρόθεση να αποκτήσουμε αυτό το φιλότιμο που έλεγε ο Γέροντας και μέσα από τα μυστήρια της Εκκλησίας μας να γνωρίσουμε τον Χριστό. Όσον αφορά τη δικαιολογία που έλεγε που βρίσκουμε πάντοτε στα διάφορα σφάλματα που κάνουμε ή δεν κάνουμε, αυτό είναι ένα τείχος χαλκούν, όπως λέει και στο γεροντικό εκεί πέρα νομίζω ο Άγιος Ιωσήφ του Πανεφό, που λέει ότι τείχος χαλκούν εστί το δικαίωμα αναμέσων του Θεού και των ανθρώπων. Το δικαίωμα δηλαδή αυτό ότι εμείς είμαστε εντάξει και όλοι οι άλλοι κάνουν σφάλματα. Ενώ η γνήσια πνευματική οδός, ο γνήσιος πνευματικός τρόπος αντιμετώπισης των πραγμάτων, είναι πάντοτε να βάζουμε τον εαυτό μας σε σφάλμα και τον άλλον να τον δικαιολογούμε. Αν δικαιολογούμε τον εαυτό μας, πάει να πει ότι έχουμε μεγάλη έπαρση και μεγάλη γνώμη για τον εαυτό μας. Έστω και αν εν επιγνώση ο άλλος έχει κάνει το σφάλμα, ή αν έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο, ας πούμε, της ταπεινώσεως, θα λέμε ότι ο άλλος δεν έχει τόσες πολλές πνευματικές ευκαιρίες όσο έχω εγώ και έκαμε αυτό που έκαμε. Ενώ εγώ που έχω τόσες πολλές πνευματικές ευκαιρίες,
τι έχω κάνει. Και αυτό το γεγονός αμέσως την δικαιολογία την βάζει κατά μέρος, την ατονεί τελείως και την καθιστά άχρηστη. Εν αντιθέσει με το γεγονός ότι πάντοτε τον εαυτό μας τον δικαιώνουμε. Αν έκανε έτσι και ο Κύριος και δικαίωνε τον εαυτό του, δεν θα ήταν σήμερα σταυρωμένος. Και όμως μέσα από το σταυρό δικαιώθη ο ίδιος, τον δικαιώσε όπως γράφει ο Απόστολος Παύλος και έγινε ο Κύριος της δόξης. Ενώ εμείς θέλουμε να παίρνουμε δόξα δικαιώνοντας τον εαυτό μας, όχι δικαιώνοντας μας ο Θεός. Όσον αφορά τώρα το θέμα της αντιμετωπίσεως αυτών των προσώπων που είχαν σχέση με τις ανατολικές θρησκείες, τόνιζε πάντοτε το μαγικό στοιχείο, το διαβολικό στοιχείο που υπάρχει σε αυτές τις θρησκείες, που τελικώς όταν κατακυρεύσει τον άνθρωπο, τον τρελαίνει και τον αλλοιώνει την προσωπικότητα. Και πραγματικά βρέθηκα μάρτυρας πολλών περιπτώσεων εκεί παιδιών που προχώρησαν, που ήταν σταλευμένα τα μυαλά τους, που είχαν ανακατευθεί με αυτές τις ανατολικές δοξασίες, διότι οι ανατολικές θρησκείες τους αποβλακώνουν τους ανθρώπους. Ενώ βλέπετε, λέει, νωρά προσευχή, πώς ο πατήρ Παΐσιος, νωρά προσευχή, τον άνθρωπο τον καθαίρει από τα πάθη και το φέρει σε μια σφαίρα πνευματική ανώτερη, τον Ιρβάνα, λέει, τον κατεβάζει πολύ χαμηλά, πάρα πολύ χαμηλά. Και τα πάθη τα χαϊδεύει, έλεγε, τα χαϊδεύει. Ενώ εμείς είμαστε εκκριζωτές των παθών και όχι να τα χαϊδεύουμε τα πάθη, να τα σκεπάζουμε. Ο γέροντας Παΐσιος σκόρπιζε γύρω του την παρηγοριά και τη λύτρωση, παίρνοντας επάνω του τις θλίψεις και τις αμαρτίες των πονεμένων ανθρώπων, κηρύσσοντας έμπρακτα το μεγαλείο της αγάπης και τη δύναμη της προσευχής. Ήταν η γέφυρα ανάμεσα σε εμάς και το Θεό. Γι' αυτό και πολλοί άνθρωποι που γνώρισαν τον γέροντα δέχτηκαν πρόθυμα τη σωτήρια χριστιανική πίστη, καθώς τη βρήκαν ζωντανή σε αυτόν τον χαρισματούχο γέροντα, τον ακόλουθο και μιμητή του Χριστού. Όμως ο γέροντας Παΐσιος ήταν ένας από εμάς. Η ζωή του, οι νουθεσίες του, το βίωμά του αποκαλύπτουν πως ο γέροντας δεν ήταν ένα υπερφυσικό όν που είχε ξεφύγει από τα ανθρώπινα μέτρα, αλλά ένας βαθύτατα ισορροπημένος άνθρωπος, ένας φυσιολογικός άνθρωπος που αρνήθηκε αυτό που συνήθως εμείς δεχόμαστε, τα δεσμά των παθών. Έτσι βίωσε σε όλη της την πληρότητα την αρμονική σχέση με το Θεό, τον εαυτό του, το συνάνθρωπο και κατ' επέκταση με όλη τη φυσική δημιουργία. Καρκινοπαθείς θεραπεύτηκαν, παράλυτοι περπάτησαν, τυφλοί είδαν το φως τους, ψυχασθενείς συνήλθαν, αιρετικοί επέστρεψαν, άθεοι επίστεψαν χάρις στην δύναμη της προσευχής του. Αυτός ήταν ο γέροντας Παΐσιος, μια ψυχή εξαιρετικά αγιασμένη και γι' αυτό βαθύτατα ανθρώπινη. Το πρόσωπο του πατρός Παϊσίου στις ημέρες μας, ευελπιστώ ότι πολύ γρήγορα θα έχουμε τη χαρά να το δούμε επισήμως ανακηρυγμένο Άγιο μέσα στο χορό των Οσίων και έτσι επί εκκλησίας να μεγαλύνεται το όνομα του Θεού που μας δίνει την ευκαιρία να έχουμε τέτοιες μορφές στις δύσκολες μέρες μας και να μην δικαιολογούμαστε ότι εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε ό,τι έκαναν παλιά οι Άγιοι. Οι σημερινοί Άγιοι μας, ο πατήρ Παΐσιος, ο πατήρ Εφραίμ, ο πατήρ Πορφύριος, ο Γεροϊάκωβος και όλοι οι άλλοι μας δίνουν αυτό το μήνυμα. Μην δικαιολογήσετε ό,τι δεν μπορείτε. Εμείς πώς μπορέσαμε. Την ίδια σάρκα είχαμε, τους ίδιους πειρασμούς είχαμε. Επομένως, εκείνο που μας εμποδίζει είναι η κακή μας προαίρεση. Να τη σκοτώσουμε για να βάλουμε καλή προαίρεση. Όπως έλεγε ο πατήρ Παΐσιος, καλό λογισμό. Και όταν έχουμε τον καλό λογισμό, όλα θα τα βολεύουν.